Θα κάνω και τη μηχανή εγώ. Εδώ οι τσικιτίδες θα κάνω τώρα, αλλά είναι υπεράνω μαλλί. 5, 5. Όχι, θα βάλω πρώτα κανένα και μετά βάλε στην play. Άσε μας ρε, πηγαίνετε. 5, 4, 3, 2, 10, 9. Μην πάμε, φύγαμε ρε. Άιντε φύγα. Τραβάστε. Φύγαμε. Οι τσικιτίδες κάμερα είναι υπεράνω μαλλί. Δεν σου πω όσο είναι τι όργαν. Δεν το ζηλέτιος. Άμα πέσει κανένας θα το γαμίσει. Δεν θα το γαμίσει. Να πέσει το άλλο. Ο άλλος ο δικός μου τσικιτίτας πολύ πίσω είναι. Δεν φαίνεται τίποτα, τι να σου πω. Φαίνεται. Και έρχεται στο τερματισμό. Δεν θα σου κοιτάνε οι άλλοι, μην ανοίξω το στόμα, λέει. Ναι, πάει να τερματίσει. Δεν έχει τι τερματισμός, όχι θα πέσει τώρα. Δεν τερμάτισε ακόμα η Λίδια.